Opa! Opa, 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 Opa! Έρενα χαρόγω η οικογένεια. Γεια σου, μπαμπάκο. Γεια σου, Μπυρικόγκο. Γεια σου, πατέρα μου, κλεφτοκοτά. Γεια σου, Κοπρίτη. Χοπα, χοπα, χέι. Έξω πτώχεια, μέσα λόρδα. Όπα! Γεια σας, παιδιά μου, γεια σας. Όπα! Στίβιλ, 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 στίβιλ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ το μαέστρο, τον ευχαριστώ. Τη Δευτέρα τον πληρώνουμε γιατί δεν έχουμε χοντρά το Σαββατοκύριακο. Προσκλητήριον και αναφορά του λόγου. Κολλητήρης Κολλητηρόπουλος. Παρόν. Κοπρίτης Καραγκιόζόπουλος. Ραπών. Πάψε παιδάκι μου πιο σιγότερα, με τρομάζεις τον κακομοίρη. Μπυρικόγκος Γατσουλίνος. Νιόν. Παιδάκι μου σιγότερα, μη με τρομάζεις τον κακομοίρη και υποφέρω από έχω σκουλικοειδίτη στη φτέρνα. Τι έχει κολικοδίτη τη φτέρνα? Ναι. Και πήγε τον γιατρό. Πήγα και μου βρήκε ότι έχω λέει γρίπη. Έχει γρήπη? Ναι, Παναγία μου κολλήσει και εμένα μακριά. Δεν μου λέτε παρακαλώ και οι τρεις σας πήγατε στο σχολείο σας? Μάλιστα, μπαμπά μου, στο σχολείο πήγαμε. Μπράβο παιδιά μου. Ο τελευταίος πήγε σχολείο? Πήγα και διάβασα. Μπράβο. Τι διάβασες? Ξέρω εγώ, δεν θυμάμαι. Μπράβο παιδί μου. Και ο μικρός? Και εγώ πήγα στο σχολείο, μπαμπά μου. Διαβασμένος. Μπράβο. Πήγα καθαρό στο σχολείο μου. Μπράβο παιδί μου. Και ώρα της προσευχής το πρωί δεν κινιούμαι από τη θέση μου. Μπράβο. Και ανεβαίνουμε σιγά σιγά στις σκάλες απάνω στο σχολείο μας. Μάλιστα. Μην πέσουμε και σπάσουμε κανένα χεράκι, κανένα ποδαράκι. Μπράβο. Να είστε φρόνιμα παιδιά στο σχολείο. Ναι, μπαμπά μου. Ο Μεσαίος τι έχει να μας πεις? Θα ειδοποιήσουμε πρώτα απ' μπαμπά μου το αξιοσέβαστο και αγαπημένο μας κοινό. Μπράβο. Τι παράσταση παίζει απόψε ο Καραγκιόζης μας. Μπράβο παιδί μου. Τι παίζουμε απόψε παιδί μου? Απόψε, αγαπητοί μου και μικρά μου παιδάκια, Μπράβο. παίζουμε ωραία παράσταση. Τι παίζουμε? Παίζουμε ενεργάκι πολύ καλό. Μπράβο. Για μικρούς και για μεγάλους. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό παιδάκι μου? Παίζουμε... Ο τελευταίος τι παίζουμε παιδί μου, σε ρωτάω? Από όσο παίζουμε ό,τι είπε ο αδερφός μου. Μα αδερφός σου δεν είπε τίποτα ακόμα. Θα τα πει αργότερα. Θα τα πω εγώ. Πες τα. Από όσο αγαπητοί μου συμπολίτες, Μάλιστα. και εγώ και η μάνα μου και ο πατέρας μου είμαστε οι πρώτοι λοποδίτες. Μπράβο παιδί μου. Ωραία παράσταση. Τι παίζουμε εσύ κολλητήρι μου? Ωραία παραστασούλα μπαμπά μου. Για πες μου ντε. Παίζουμε τον κουρσάρο. Μπράβο. Μπράβο παιδί μου. Τι παίζουμε μικρέ μου? Από και, Ναι. από και παίζουμε μια πολλά και ένα γελό, μπήκε η γάτα το χολό. Σταμάτα. Σταμάτα χρυσούζικο. Άιντε μπράβο. Που μπήκε η γάτα στο χορό. Τέτοια παράσταση παίζουμε. Όχι μπαμπάκο μου. Παράσταση. Αν ναι, παίζουμε Ανάσταση. Όχι Χριστούγεννα παίζουμε. Δεν μου λες παρακαλώ πάρα πολύ ο Μεσαίος. Ορίστε μπαμπά μου. Μπορείς να μου πεις παιδάκι μου, Ναι μπαμπά μου. όταν ο στρατιώτης Ναι. σκοπεύει με το ένα μάτι τι κάνει? Για να πετύχει το στόχο που θέλει. Μπράβο. Γιατί η κοπρίτη κλείνει το ένα μάτι? Γιατί άμα κλείσει και τα δύο θα σκοτώσει κανένα γάιδαρο. Τον κακό σου τον καιρό. Το μάτι σου το στραβό. Δεν μου λες μικρέ μου, Ναι μπαμπά μου. όταν βρέχει γιατί δεν βγαίνει ο ήλιος? Γιατί δεν έχει ομπρέλα. Όταν βρέχει δεν βγαίνει ο ήλιος γιατί δεν έχει ομπρέλα. Ναι μπαμπά μου. Ωραία να χαθείτε, να χαθείτε. Θέλω και οι τρεις σας να είσαστε εντάξει. Με το παράγγελμα που θα σας δώσω, θέλω να είσαστε όπως είσαστε τώρα, στη θέση της προσοχής. Ναι μπαμπάκο. Άντρες, Τι άντρες ρε. Τι άντρες φωνάζεις. λόγος, Τι λόγος ρε. Δύο παιδιά είμαστε. Τι λόγος. πάψε κοπρίτη. Ορίστε μας, κοίτα μια μύτη που έχει, σαν ξάμπτης η Μερσεντέ είναι. Δεν βλέπετε τη δική του μύτη που είναι σε πλατηφόρμα. Πάψε σου λέω. Προσοχή, κούτσουλο το κορμί. Κόκκινο το κλωμί. Μη μιλάς σου λέω ρε. Μέσα για φαγητό γρήγορα. Εμπρός, μάρς. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. 1,
Ένα, δύο, ένα, δυο, ένα, δυο, ένα. Ένα, δύο, ένα, δύο. Τι φαΐ έχουμε, Μπαμπάκο? Πατσαβούρες στη Φάδο. Ένα, δύο, ένα, δυο, ένα, δυο, ένα. Μπράβο, καθίστε να φάτε τις πατσαβούρες σας. Ωραία, πά να μου φάω πατσαβούρα σήμερα. Ωραίο φαΐ ρε Μπαμπάκο. Πέστε το, εφέντη μου καημένος, πέστε το. Πω, τι ωραία τραγουδάει. Γεράματα μπρε παιδί μου, χανταϊβάτη, γεράματα ο καημένος. Μια χαρά το λέτε παιδί μου, μια χαρά το λέτε. Τι να κάνω μπρε παιδάκι μου, χανταϊβάτη, είμαι πολύ στενοχωρημένος ο άνθρωπος. Στενοχωρημένος εσείς? Ναι μπρε παιδί μου, χανταϊβάτη, πολύ στενοχωρημένος. Γιατί είσαστε στενοχωρημένος παιδί μου? Είτε και ο Καραγιώζης κάνει τίποτα, είτε και η κόρη μου με βάζει σε μυαλό κι αυτή. Δεν βάνει μυαλό η κόρη σας? Ναι παιδάκι μου, χανταϊβάτη. Μα γιατί? Εγώ την κόρη μου παιδί μου την έχω μονάκριβο. Είναι το μονάχο παιδί μου και το αγαπάω πάρα πολύ. Και ο Καραγιώζης που είναι για παλικαρά στο σπίτι σας? Όπως σου είπα ότι εδώ στο σπίτι μου ερχόνται με μπουζούκια, με μαντολίνα παιδάκι μου και δεν μπορώ να κοιμηθώ. Ο Καραγιώζης έχει χαλάσει 2 ντουζίνες καταβρεχτήρια. Μα με καταβρεχτήρι τους δέρνει? Ναι. Και γιατί είσαι στενοχωρημένος τώρα? Μου είπε Τι είπες? Μου είπε κάποιος εκεί. Ποιος? Η κόρη μου παραδείγματος χάρη. Τι παραδείγματος χάρη? Θέλω να με βάλετε στο νόημα. Άκου να σου πω παιδί μου. Η κόρη μου μία μέρα βγήκε έξω και πήγε στο σούπερ μάρκετ για να ψωνίσει. Μάλιστα. Την είδε ένας εκεί. Την αγάπησε και μου στέλνει ένα γράμμα και μου λέει: Γέρο Ουρέλιο, με το πρώτο παλικάρι που θα σου στείλω, δεν μου στείλεις και το κορίτσι σου, να ξέρεις καλά ότι θα έρθω μία βραδιά. 12 η ώρα τη νύχτα. Θα σκοτώσω εσένα, την κόρη σου και όποιον άλλον έβρω μέσα στο σπίτι. Και έχει στείλει κανέναν? Γι' αυτό πήραμε τον Καραγιώζη για παλικαρά στο σπίτι μου. Γιατί δεν έχει έρθει και κανείς ακόμα. Άμα θα έρθουνε έχω πει στον Καραγιώζη: Ξύλο! Πολύ καλά θα κάνετε. Δεν μου λέτε. Και ο Αντίοχος τι έγινε? Ο Αντίοχος Χανταϊβάτη δεν κάνει για το κορίτσι μου. Ο Αντίοχος είναι ένας άνθρωπος του καφενείου. Ένας άνθρωπος της τράπουλας που λέει και μία παροιμία. Μα δεν κάνει για το κορίτσι μου, Χανταϊβάτη. Εγώ ξέρεις, η κόρη μου είναι από μεγάλη οικογένεια. Το ξέρω, παιδί μου, το ξέρω. Μπράβο, παιδί μου, Χανταϊβάτη. Γι' αυτό λοιπόν εγώ πάω μέχρι το γυαλί καφενέ να τον συναντήσω τον Αντίοχο και να του πω να μην ξαναπατήσει στο σπίτι. Να πάτε στο καλό. Πήγαινε εδώ, είναι ο Καραγιώζης. Στο σπίτι σας είναι? Βέβαια, πού δεν να είναι, βρε παιδί μου, Χανταϊβάτη, στο καφενείο και να παίζει.
Στο σπίτι μου τρώει, πίνει και κοιμάται. Μάλιστα, εφέντη μου. Μάλιστα, γερορέλιο μου καημένος. Πήγαινε γρήγορα, παιδάκι μου, και κάτσε και θα έρθω κι εγώ. Το μεσημέρι σου κάνω τραπέζι. Θες τίποτε άλλο? Όχι, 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 τι λέτε? Μπράβο, παιδάκι μου. Άντε, γεια σου, Χατζαϊβάτη μου. Στο καλό να πάτε, στο καλό. Στην ευχή της Παναγίας. Σε ευχαριστώ, παιδί μου, Χατζαϊβάτη μου, σε υπερευχαριστώ. Πω το γέρο Ουρέλιο. Ακούς να διαλύσει τις αρεβώνες της κόρης του με τον Αντίοχο που είναι ένα άξιο παλικάρι. Τώρα Καραγιώδης εδώ μέσα να είναι. Για να δω. Μέσα να είναι ο Καραγιώδης μας. Καλέ Καραγιώση. Καραγιωζάκι. Καλέ Καραγιωζάκι. Καραγιωζάκι. Με λαλήσατε, κυρία. Καλέ, πήγαινε έξω, χτυπάνε την πόρτα. Δεν είναι μέσα κανένας, φαίνεστε. Καραγιώση, βιρέ. Πήγαινε καλέ έξω, τι χασμουριέσαι? Με ματιάσαν. Τι κάνανε? Με ματιάσανε, παιδάκι μου. Πήγαινε έξω. Γιατί? Κάποιος χτυπάει την θύρα. Μπα, ήφερε και χείρα. Ποια χείρα, καλέ? Την θύρα, την πόρτα. Μπα, και η πόρτα χείρα είναι. Για έλα εδώ. Τι είναι? Έλα να με ντύσεις. Τι να σε ντύσω? Όταν θα ερχόμουν στο σπίτι για παλικαράς, Ναι. μου είπε ο πατέρας σου Τι σου είπε? ότι θα τρώω, θα πίνω και θα με ντύνετε εσείς. Καλέ, σήκω επάνω που μου εκδίθηκες και με εξαπλώδησες και είσαι με το σόβρακο στο κρεβάτι και μου λες έλα ντύσε με. Έτσι δεν έχουμε κάνει συμφωνία. Καλέ, όχι ότι θα σε ντύνουμε εμείς. Αλλά, Θα σου φτιάχνουμε ρούχα. αμη έτσι μιλάμε καημένη. Φοράς το παντελόνι σου. Μάλιστα. Κάτσε να βάλω και τα παπούτσια. Τι κάνεις εκεί? Τι κάνω? Φορείς τις κάλτσες πάνω από τα παπούτσια. Άστα, δεν πειράζει, άστα, πάω έτσι όπως είμαι. Να δω ποιος είναι αυτός. Καλημέρα, Καραγιώση μου. Καλημέρα, Χατζηχαβιάρη μου. Σιγά βρε, Καραγιώση, σιγά μου έσπασες τα δόντια, βρε. Τι έκανα, λέει? Μου έβγαλες 2 δόντια. Σε έβγαλα 2 δόντια. Ναι. Δώσ' μου ένα 500. Γιατί? Για τα 2 δόντια που σου έβγαλα. Βρε, άστα αστεία, βρε, Καραγιώση. Ακούς εκεί. Ρε παιδάκι μας, θα πήγαινε στο γιατρό. Ναι, Ήθελες 1,5 χιλιάρικο. ναι. Κι εγώ σου παίρνω ένα 500. Χωρίς ΦΠΑ. Άστα αστεία, Καραγιώση, δεν μου λες. Πώς θα περνάς εδώ στο σπίτι στο γέρο που σε έχω φέρει για παλίκαρα? Α, πού να στα λέω. Τι? Τρώω, πίνω, Ναι, κοιμάμαι, ναι, ξανατρώω, ναι, ξανασηκώνουμε, ναι, ξανατρώω, ναι, ξανακοιμάμαι, ναι, ξανατρώω, ναι, ξανακοιμάμαι. ναι. Όλο τρώω και κοιμάμαι. Μπράβο, Καραγιώση μου, μπράβο. Έχεις να με δανείζεις 1 εκατοστάρικο. Θες 100? Ναι. Περίμενα να στο φέρω. Δεν θες να μου δώσει ο Καραγιώζης 100 που έχω κι εγώ ανάγκη. Πού να στα λέω, Χατατζάρη. Τι είναι? Είναι 500. 500 και δεν το έφερες? Το θέλεις? Ναι. Περίμενε να στο φέρω, μωρέ. Πω θα μου δώσει ο Καραγιώζης μου 500, Καραγιώζη μου 500. Πού να στα λέω, Χατατζάρη. Τι είναι? Έγινε 1000. 1000 και δεν το έφερες? Το θέλεις? Ναι, μη. Περίμενε να στο φέρω, μωρέ. Περίμενε, μωρέ. Πω Καραγιώζης μου θα μου δώσει 1000, Καραγιώζης μου. Καραγιώζης μου θα μου δώσει 1000, Καραγιώζης θα μου δώσει 1000. Τι είναι, βρε, Καραγιώζη? Άστα να πάρει ευχή, να πάρει, ρε Χατατζάρη. Τι είναι, βρε? Λαδωμένη εφημερίδα από κουραμπιές ήταν και έλεγα πως είναι 1000, ρε. Λέω κι εγώ, Καραγιώζης, και 1000. Πεινάς, Χατατζάρη? Έχω κάτι πίνες, Καραγιώζη μου, δεν σε βλέπω. Έχουμε ωραίο φαΐ σήμερα εδώ στο σπίτι. Τι φαΐ έχουμε, Καραγιώζη μου? Στη Φάβο. Τι λες? Κουνελάκι. Κουνέλι? Αμή. Πάμε, Καραγιώζη μου, λέμε σε να σε ταΐσω εδώ. Έλα εδώ να φας και εσύ κάποια μπουκιά ψωμάκι. Από εδώ δεσποινής είναι ο φίλος μου ο Χατατζάρης. Ευχαριστώ πολύ. Καλώς όρισες, κύριε Καταϊβάτη. Καλώς σε βρήκα, δεσποινής μου. Και έτσι ησύχασα κι εγώ. Και έτσι να πάω στο σπίτι μου θα με περιμένει και ο Χαταϊβάτης μου. Και είναι και καλός φίλος. Εδώ είσαι, παιδί μου, Χαταϊβάτη. Καλώς το αφεντικό. Βάλε να φάμε, Καραγιώζη μου, μη στενοχωριέσαι, βάλε να φάμε. Πού ήσουν, αφεντικό? Στον Αντίοχο.
Βάλτε να τρώμε. Τρώμε και λέει Καραγιώζη. Πάει παιδί μου Κανταϊβάτη. Τρώει παιδί μου, τρώω καημένος. Δεν ξέρω για ποιο λόγο ήρθε ο γέρος στο καφενείο και μου πήρε την αρεβόνα από το χέρι. Για να δούμε λοιπόν. Για ποιο λόγο μου πήρε την αρεβόνα ο γέροντας, αφού την κόρη του την είχα αρεβωνιάσει 3 ολόκληρα χρόνια. Για να δω. Ποιος είναι? Παρακαλώ πάρα πολύ. Ποιος είναι? Ανοίξτε την πόρτα. Να έρθεις αύριο. Γιατί? Γιατί τώρα τρώμε. Σιγά καλέ, θα πνιγείς. Δεν πνίγουμε, ξέρω κολύμπι, έχω και σουσίδιο. Σιγά βρε Καραγιώζη, θα πνιγείς βρε, με ξεφτύλισες βρε στο γέρο. Ας τον να φάει όπως θέλει βρε παιδί μου Κανταϊβάτη. Παρακαλώ, ανοίξτε την θύρα. Για κάτσε να πάω να δω ποια χείρα θέλει. Την πόρτα λέει Καραγιώζη μου. Μπα και η πόρτα. Έγινε και χείρα και η πόρτα. Απόψε γίναν όλες και οι πόρτες χείρες. Ω, καλώς τονε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι εσύ? Ορίστε. Λέω τι εσύ? Γάιδερος όπως και εσύ. Τι είπες? Τι χαμπάρια. Α, είμαι καλά. Να φροντίσεις να αρρωστήσεις άμα είσαι καλά. Πήγαινε πάνω στο γέρο. Μάλιστα. Και πες του ότι ήρθε. Ποιος? Ο Αντίοχος η Άριστος. Μάλιστα. Να πάω πάνω του το πω τώρα αμέσως. Ποιος είναι βρε παιδί μου Καραγιώζη? Σάμπος ξέχασα το όνομά του, για άσε με. Άσα τον βρω. Πώς είπες το όνομά σου, κύριε? Αντίοχος η Άριστος. Μάλιστα. Κάτσε να πάω το πω. Αφεντικό! Τι είναι παιδί μου, ποιος είναι? Πού να πάρει οργή να πάρει, πάλι το ξέχασα. Μη μου μιλάς γέρο, θα στο πω εγώ άμα θα έρθω. Εντάξει παιδάκι μου. Για κάνε πιο πέρα, κύριε. Τι συμβαίνει? Κάπου εδώ χάμω μου έχει πέσει το όνομά σας. Κύριε συγγνώμη, είσαστε Παλαβός? Μάλιστα, κύριε. Ή και γενετής? Όχι, εκ Θεσσαλονίκης. Σας είπα, λέγομαι Αντίοχος η Άριστος. Μάλιστα. Κάτσε να πάω το πω τώρα. Αφεντικό, μη μιλάς, θα στο πω εγώ. Ποιος είναι παιδί μου? Είναι, λέει, ο Αντίχωνος ο Άβραστος. Ποιος Αντίχωνος ο Άβραστος? Έτσι μου είπε. Μήπως είπε ότι λέγεται Αντίοχος η Άριστος? Ναι, αυτός τόση ώρα δεν σου το λέω το όνομά του. Πες του να τσακιστεί και να φύγει από εδώ. Μπαμπά μου, σε παρακαλώ. Πάψε κόρη μου. Τον αγαπώ καλέ πατερούλη, μόνη μου την καρδιά. Ρε γέρο. Πάψε Καραγιώτη. Πες του να φύγει και να μην ξαναπατήσει εδώ. Μάλιστα. Να του πω να φύγει. Είπε τα αφεντικό μου να φύγεις. Είπε να φύγω. Ναι. Γιατί να φύγω? Αφού έτσι μου είπε τα αφεντικό. Το κορίτσι, μήπως άκουσες τι είπε? Το κορίτσι είπε, μπαμπά μου, λέει, τον αγαπώ. Το όνομά σου πώς σε λένε? Εμένα με λένε Καραγιώζη. Καραγιώζη. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Το κορίτσι αυτό, Ναι. το αγαπώ με όλη μου την καρδιά. Είμαστε ρεπονιασμένοι 3 ολόκληρα χρόνια. Αλήθεια το λες? Ναι. Το αγαπάς το κορίτσι, ρε? Με όλη μου την καρδιά. Μπράβο. Το αγαπάς αλήθεια? Ναι. Τρελαίνομαι για το κορίτσι αυτό. Τρελαίνεσαι για το κορίτσι αυτό? Ναι. Μεγάλη τρέλα. Έχεις μεγάλη τρέλα? Ναι. Και γιατί κάθεσαι, παιδάκι μου? Τι θες να κάνω, φίλε μου? Για πες μου και εσύ τη γνώμη σου. Να πας στο τρολοκομείο. Έλα στα αστεία, σε παρακαλώ Καραγιώση. Λοιπόν, Άβραστε. Είπα Αντίοχος η Άριστο. Άκου εδώ να σου πω, κύριε Αντίχωνε και Άβραστε. Θα πας στο καφενείο. Ναι ρε Καραγιώση. Και άμα θα έρθω εγώ, Ναι. θα τα κανονίσω εγώ με τον γέρο. Ναι. Και θα έρθω εγώ στο καφενείο να σε ειδοποιήσω. Φίλε μου, να σε φιλήσω. Κάπαρα πέρα θυματογονιό σου βρωμάς και σκόρδο. Όλο σκόρδο αλλιά έφαγες. Καραγιώση, είμαι εντάξει. Είσαι εντάξει και εσύ κι εγώ. Ναι. Μπράβο. Σε περιμένω στο καφενείο. Μπράβο. Πήγαινε στο καφενείο γρήγορα. Αντίο. Ορίστε. Αντίο. Να σου βγουν τα μάτια και τα δύο. Πώς είπες? Το καλό. Ευχαριστώ. Να. Θεματογονιός ο Χρυσούζη. Να. Που θα σου δώσω το κορίτσι.
Μωρέ, για κάτσε ρε παιδιά εδώ που τα κουβεντιάζουμε κιόλας. Όταν δύο άνθρωποι αγαπιόνται, δεν πρέπει να περνούνται, χωρίς να έχουν φασαρίες από τους γονείς τους. Αυτό είναι, παιδάκι μου. Για κάτσε ρε γέρο. Τώρα θα δεις, κύριε, πώς είπε το όνομά του να λένε. Τον είπε, λέει, πώς τον λένε. Να δεις πώς το είπε το όνομά του, μωρέ. Α, το βρήκα. Ο γεροτραχανάς, λέει. Όχι τραχανάς, μωρέ, είτε κοσκουσές είπε. Να δεις πώς το είπε. Χιλοπίτας. Όχι, ούτε χιλοπίτας. Γέρο ρε, ναι, γέρο Κουρέλιος. Ναι, ο γέρο Κουρέλιος. Θέμα το γονιό σου, κύριε Κουρέλιο. Αφεντικό! Τι έκανες, παιδί μου? Έφυγε. Μπράβο, μπράβο, βάλε να φάμε. Βάλε να φάμε, ξελιγώθηκα από την πείνα. Σας παιδόπουλα, μίλια να φρόμιλια, όχ τυρό δοκοκινάδα. Γεια σου Διονύση, ωραία, γεια σου Σοφούλα μου. Άστρο της αυγής, λερί λερί λελόμ. Ευχαριστώ τζογούλιες μου, ευχαριστώ πάρα πολύ για την κατηναδούα σας. Ευχαριστώ Πετούλα μου, ευχαριστώ Σοφούλα μου, ευχαριστώ Γεωργία μου. Παρακαλώ Διονύση, παρακαλώ Διονύση. Ωραία, να πάτε στο καλό ψυχή μου, στο καλό και στο, με την ψυχή μου σας εύχομαι μέσα από την καρδία μου. Να πάτε στο Τσιάντας. Αντίο Διονύση και καλή επιτυχία. Ωραία, ευχαριστώ Ζωγούλια μου, ευχαριστώ ψυχή μου, ευχαριστώ.
Έλα λοιπόν, πάμε να φύγουμε. Ωραία στο καλό κοριτσιόπουλα, στο καλό τζογούλια μου, στο καλό. Ωραία στο καλό, αμεκαλία σας, αμεκαλία σας. Ωραία, ευχαριστώ ψυχή μου, ευχαριστώ. Ωραία, το μου τι έχω να κάνω. Θα τους δω κοστελετία στο πέντο της καρδίας. Ποιος είναι? Όπου να πω διάολος μέσα του, ο σκύλος είναι εδώ μέσα. Βγάτε έξω. Τώρα περίμενε να σε φτιάξω εγώ σένα. Για εδώ μου δω το δω. Ωραία, βγάτε ψυχή μου, βγάτε έξω, βγάτε. Τώρα περίμενε Νιόνιο, θα σου στείλω το γράμμα. Ωραία, θέλω τον κοριτσιόπουλο, κατάλαβες. Θέλεις το κοριτσόπουλο? Ναι, και ψυχή μου. Πάρ' το. Πά που να μπει το τελώνιο μέσα σου. Πά που να μπει το σκύλο τι μου έκανε. Ωραία, θα του δώκω στελετία. Ρεύγα έξω. Τώρα περίμενε, θα σε φτιάξω εγώ. Μια χαρά και ένα καιρό. Ωραία, γεια σου σκύλε. Καλώς το Νιόνιο. Ωραία, γεια σου τελώνιο. Καλώς το λιμεναρχείο. Καραγιώτο. Έλα. Κάνε μάντα μερία. Γιατί ρε Νιόνιο? Με στείλε πάνω πει ο Σιόρ καπετάνιος. Ποιος? Ο Κουρσαρός. Μπας έστειλε ο Κουρσάρος. Ναι, και ψυχή μου. Να κάνεις τι Νιόνιο? Να μου δώσει το κοριτσιόπουλο, κατάλαβες, για να με κάνει λέει πρωτοπαλικαρόπουλο στο καράβι, κατάλαβες, Καραγιώδο. Νιόνιο. Έλα. Το καλό που σου θέλω φύγε. Γιατί θα σε κουτουπώσω. Ναι, και ψυχή μου. Και θα ξεχάσεις να με παραδείσεις. Μωρέ, κάνε μάντα μερία. Νιόνιο, θα σε βαρέσω, είμαστε 1-0. Μωρέ, μάντα μερία. Ωραία, για κάτσε, για περίμενα να βάλω μπροστά το λεωφορείο ή το τρένο μου. Αγάλια ψυχή μου, αγάλια. Έλα εδώ να πάρεις το κορίτσι Χρυσούζη. Άλλο στο φρέσκο παλικαρά. Μπι! Τι έγινε, παιδί μου, Καραγιώτη. Βάλε να τρώμε αφεντικό, μη στενοχωριέσαι. Μπράβο, παιδί μου, παλικαρά. Βάλτε το παλικαρά μου να τρώει. Γεια σας, μάγκες. Άιντε ρε μάγκα λέτερη. Ξεκίνα ρε φίλε. Είπα Παναγία μου. Έβγα έξω ρε γκούμενα. Έβγαρε γκομενάκι. Η Παναγία μαγαμέμονα. Στα σίδερα τους φόρεσαν και στη στενή τους πάνε. Είπα αδερφάκι μου. Για χαρατά μάκες μου. Το ξύλο που θα φάνε. Μαντάτε κόσμε να περάσει ο Σταύρος, ο μάγκας της Τρούμπας. Ελάτε έξω ρε γκόμενες. Ωχ, μανούλα μου. Ελάτε έξω ρε μπρόκολα. Τώρα περίμενε κύριε Κουνουπίδη, θα σε φτιάξω εγώ. Ποιος είναι παιδί μου? Θα κυσέ τον Καραγιώδη στο ξύλο. Μη φοβάσαι αφεντικό. Βάλε να τρώω. Μπρε, για κάτσε μπρε, ο νους σου στο φαΐ το έχεις. Ωραία, βάλε να φάμε που σου λέω εγώ. Μπρε, πήγαινε πρώτα έξω. Βγάτε έξω ρε χαρτοσακούλες. Περίμενε κύριε Χαρτοκιβώτιο. Αμάν αδερφάκι ο Καραγιωδάκος. Καλώς το Σταύρο. Για χαραντάμ. Για χαραντάμ. Τι χαμπούρε, τι χαμπούρε. Καλούρε, καλούρε. Μάγκα Καραγιωδάκο, με έστειλε ο Κουρσάρος, ο καπετάνιος μου, Ναι. να μου δώσει στο χαρικλάκι, να το πάω στο καραβάκι, Ναι. για να με κάνει με ένα πρωτοπαλικαρόπουλο. Σακούλα,
Τσουβάλα. Άντε, πήγαινε μέσα και φέρ την κόμενα. Ορίστε. Τράβα μέσα και φέρ την κόμενα. Δεν φεύγεις από εδώ, μη μαζέψω τα παιδάκια που σε κοιτάνε έξω και σε πάμε κυνηγώντας μέχρι τη Λαμία. Ρε κάνε τη μάτα που σου λέω Σταύρο ρε. Ρε κάνε πιο πέρα από εδώ ρε. Αμάν αδερφάκι μου, κάμε τον τάφο σου να πεθάνεις. Δεν μου λέει ρε Καραγκιόζακο. Τι θες ρε. Στα αλήθεια βάρεσες, για στα σοβαρά ρε. Ή στα αστεία. Στα αλήθεια ρε. Έλεγα για, μη βάρεσες στα αστεία, γιατί ξέρεις ο Σταύρος αστεία δεν σηκώνει. Αγαπητοί μου ακροαστέ. Δεν το αντιλήφθηκα. Τώρα θα τα γρυφτείς, περίμενε. Αγαπητοί μου ακροατέ, βρισκόμεθα στο γήπεδο Παναθηναϊκού μεταξύ Ολυμπιακού. Τούτη στιγμή κύριε Δησέτα πιάνει την μπάλα Αναστόπουλος, μπαίνει στη μεγάλη περιοχή, σουτάρει την μπάλα. Γκολ! Αχ, να μου ζήσεις Κεφαλάκι μου 1000 χρόνια, να σε ειδώ με τρούπια παντελόνια. Τι έκανες παιδί μου Καραγιώδη. τον ξεσκόνησα κι αυτόνε. Τον χτύπησες. Μωρέ, βάλε να φάμε που σου λέω. Τώρα που χτυπάς τρώγε. Βάλε να φάμε παιδάκι μου, βάλε να φάμε. Διμπι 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 ντόγκ, διμπι διμπι ντόγκ. Ο καπετάνιος μου να πάρω το κορίτσι για να με κάνει λέει Πρωτοπαλικαρόπουλο. Ο Ήτριος εδώ. Ποιος είναι? Βγάτε έξω παρακαλώ. Θέλω το κορίτσι να το πάω στον καπετάνιο μου. Για πήγαινε παιδί μου. Ποιος είναι? Αιματογονιός αφεντικό. Τι είναι παιδί μου? Δες το σκύλο μωρέ γαβίζει. Ποιο σκύλο? Με αυτόν που έχουμε εδώ μέσα. Α, ναι, μπράβο παιδί μου. Πάρ' το σκύλο έξω. Ευχαριστώ. Μπράβο αφεντικό. Για κάτσε να πω να δω ποιος είναι. Τι είναι βρε παιδί μου Καραγκιόζη, τι έπαθες? Δώσ' μου παντελόνι και σόβρακο να αλλάξω. Τι συμβαίνει βρε παιδί μου? Ο Χαρχαρία της Ξηράς βγήκε περιοδία. Ποιος Χαρχαρίας της Ξηράς? Παναγία μου, όξο είναι αφεντικό. Παναγία μου, μανουλίτσα μου. Για να δούμε, άνθρωπος είναι. Ρε άνθρωπος είναι ρε. Να ρε κούτσι. Να ψωμί και πούτο, να. Έλα έξω κύριε χοντροκέφαλε. Καλώς τον κύριο Λιανοκέφαλο. Παιδιά, ο Λυκαβετός των Αθηνών βγήκε περιοδία. Εδώ στο Λυκαβετό απάνω παιδάκια μου, κυρίες μου και κύριοι, είναι το μοναστήριο Άγιος Γεώργιος και εδώ μπροστά είναι το υποβρύχιον. Δεν μου λες για πού το έβαλες κύριε Ξηφία? Δεν είμαι Ξηφίας. Αλλά είμαι Παλικαράς. Τι σε λέει? Παλικαράς. Και πού δουλεύεις Παλικαράς εσύ? Εγώ είμαι στο καράβι του Κουρσάρου και θέλω το κορίτσι. Θες το κορίτσι? Ναι. Έλα εδώ να σου δω το κορίτσι. Να μου ζήσεις κεφαλάκι μου. Ωραία, τι κεφαλιές κοπανάω. Καλύτερα από το Σαραβάκο ρε. Παναγία μου, Χριστούλη μου. Τι έκανες παιδί μου Καραγκιόζη? Τον έβγαλα κόρνα κι αυτόνε. Το χτύπησες? Μια μη. Μα είπες ότι είναι ο Χαρχαρίας. Τον έδιωξα. Μπράβο παλικαρά μου.
350.000 το μήνα παραπάνω ακόμα. Γιατί σου λέω εγώ, αύξησέ μου το μισθό. Μπράβο παιδί μου, βάλε να πάμε. Τρώω. Kuzum, hey, que te le verdugos, hey, ποιος είναι αυτός παιδί μου, Καραγιώζη? Έχει έρθει το βαρύ πυροβολικό από τη Θήβα. Hey, te Kuzum! Ορίστε! Hey, que te le verdugos, hey, Kuzum! Για πήγαινε παιδί μου να δεις. Χτύπησέ τον. Να τον χτυπήσω? Βεβαίως. Ωρα μανούλα μου. Άμα τον χτυπήσεις κι αυτόνε, Μάλιστα. 600.000 το μήνα παραπάνω. Γιατί σου λέω εγώ. Αύξηνε το μισθό εσύ και μη σε νοιάζει μπαρμπά. Για να δω ποιος είναι μα. Ρε παιδιά, μην έχουν απεργία σήμερα οι σκουπιδιαρέοι. Δεν νομίζω. Δεν πέρασε το αυτοκίνητο του Δημαρχείου να πάρει τα σκουπίδια από το χάμο. Μπα, δεν είναι σκουπίδια. Άνθρωπος πρέπει να είναι. Για να δω. Κύριος, πάψε παιδάκι μου σε παρακαλώ. Τι πονάεις έτσι ρε, μου κόψες τα αίματα. Πήγε η φτέρνα μου στην κούλουρη και η κούλουρη στη φτέρνα. Κουζούμ. Για πού το έβαλατε κύριε, το όνομά σας? Σολομό. Σολομός. Κουζούμ. Έχει συγγένεια με τη Λακέρδα? Όχι. Με το σκρουμπί? Όχι. Με τον μπακαλιάρο? Όχι. Πού δεν σε έχουν έφερει σένανες? Από την αμαλιάδα της Ηλίας. Γιατί εκεί είναι όλο τέτοιοι ανθρώποι. Κουζούμ, καταλαβαίνεις. Εγώ έρχομαι εδώ, καπετάνιο μου. Εσύ μου δίνεις κορίτσι. Θες το κορίτσι? Κουζούμ. Τώρα περίμενε. Κάτσε να σου φέρω το κορίτσι. Για δω μου εδώ το δω. Τι είναι αυτό παιδί μου? Δω μου εδώ μου το χρειάζομαι. Οπαλακιά. Οπαλακιά. Θες το κορίτσι? Κουζούμ. Εμένα παίρνει κορίτσι, εγώ πηγαίνει καπετάνιο μου, με κάνει πρωτοπαλικαρόπουλο. Θες το κορίτσι? Κουζούμ, γρήγορα παρακαλώ. Α, το θέλει και γρήγορα, ρε, ορίστε, πάρτο. Κουζούμ. Κουζούμ, καταλαβαίνεις. Έλα εδώ, θέμα το γονιό σου Χρυσούζη. Έλα εδώ να σου δώσω το κορίτσι. Έλα εδώ κύριε Κουζούμ. Για να δω ρε παιδιά, πονάει. Θέμα το γονιό του. Πάει, χάλασα και τη βιτρίνα μου. Τον χτύπησες? Το χτύπησα. 650.000 το μήνα. Γιατί σου λέω κάμε της 1 εκατομμύριο ρε παιδάκι μου. Signorina, Greco, Corizio παίρνει καπετάνιο. Ποιος είναι?
Signorina, signorina. Παιδί μου Καραγιώζη. Ορίστε. Κάποιος χτυπάει την πόρτα. Έβγαινε qua la porte. Πήγαινε γρήγορα κάτω. Άσε με αυτόν, θα συνοηθώ εξ αποστάσεως. Signorina, signorina. Λάθος ρε βλάκα! Εδώ δεν είναι μανάβικο, είναι σπίτι! Τι γυρεύει παιδί μου? Μαντορίνια λέει, ξέρω εγώ. Signore, έβγαινε qua. Τι είπε παιδί μου? Θέλει λέει και το κουβά. Δεν έχουμε κανένα κουβά εμείς. Ξέρω εγώ κουβά γυρεύει. Sono io de Carlo. Τι είπε Καραγιώζη μου? Είναι κάτω λέει 2 με ένα κάρο. Parlare, πήγαινε παιδί μου. Signore, sono io de Carlo. Έβγαινε qua la porte. Τώρα τι είπε παιδί μου? Είδω σου το κουβά λέει θα βγάλει τις πόρτες. Δικιά σου είναι η πόρτα αφεντικό. Γιατί έχεις ακούσει σπίτι και να μην είναι δικιά του η πόρτα? Και εγώ έχω την παράκα, αλλά τα ξύλα και τα κεραμίδια είναι ξένα. Για πήγαινε παιδί μου. Να πάω μάλιστα παιδικούλη μου. Τι μας να φάμε? Εδώ είναι το φαΐ. Μάλιστα. Το φαΐ μην ξεχάσουμε μανακά. Μανούλα μου. Buongiorno, buongiorno. Καλώς το όρνιο. Signorina. Ορίστε. Signorina. Μαντορίνια. Greco, greco. Γελέκο, γελέκο. Non parlare, capito? Parlare, capito? Ορίστε. Parlare, capito? Non parlare capito. Non parlare, capito. Greca, greca. Ορίστε. Greca, greca. Καρέκλα, καρέκλα. Κουράστηκε ο άνθρωπος όρθιος, θέλει και καρέκλα. Via, via. Ορίστε. Via. Θα στα κολλήσω τα βραβεία. Bastonato. Μπαστούνάτο, αλλά κοίτα εδώ, γροθιάτο, γροθιάτο. Θα σου δω κομπουνιά και θα σου πείσω τα μάτια κακομοίρη σήμερα. Non parlare, capito? Signorina. Ορίστε. Signorina. Μαντορίνια. Greca. Καρέκλα. Greco. Γελέκο. Τι θέλει μωρέ? Μωρέ δεν τρέπεσαι κοντζά μου άντρα να μην μπορεί να μιλήσει κακομοίρη μου. Μικρό παιδάκι είσαι. Non parlare. Κορίτσιο. Κορίτσι, τι το κορίτσι? Sì, κορίτσιο. Εμένα λέει κορίτσι. Ρε πλάκα δεν βλέπεις ρε, εγώ φορώ παντελόνια ρε, όχι πουστάνι ρε, όχι πουσταμίνι ρε. Άντρας, μίστηξη. Non parlare, capito? Ωχ, 1-0. 1-0, θα τον πιάσω και θα τον κοπανίσω τώρα. Non parlare, via. Via. Τώρα θα σου κολλήσω εγώ τα βραβεία. Via, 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 via. Έλα εδώ να σου δώσω και τα βραβεία. Έλα εδώ θέμα το γονιό σου Χρυσούζη. Έλα εδώ να δεις τι έκανες παιδί μου? Ξέρεις τι πράγμα είναι αφεντικό? Να σε βλέπει ο άλλος άντρα και να σε λέει κορίτσι. Σε είπε κορίτσι? Με είπε κορίτσι. Δεν τρεπότανε λιγάκι? Ξέρω εγώ. Το χτύπησες? Το ξεσκόνησα. Μπράβο παιδί μου. 950.000 το μήνα. Μωρέ κάμε τη στρογγυλό λογαριασμό. Να ξέρω τι θα κάνω. Γιατί πληρώνουμε και ΦΠΑ βλέπεις. Όριστε 1 εκατομμύριο. Μάλιστα, ευχαριστώ. Πήγαινε έξω τώρα. Μάλιστα. Μανούλα μου. Παλάκια. Κάτσε να ξαπλώσω εδώ παγένες. Να κοιμηθώ και λίγο. Γιατί κουράστηκα. Για να δούμε λοιπόν. Ποιος είναι αυτός ο παλικαράς που χτυπάει τα δικά μου τα παλικάρια? Αυτός εδώ κοιμάται. Κάπου κουράστηκε ο φουκαράς και κοιμάται. Ωραία, αυτόν το ξέρω. Είναι ο ξακουστός ο Καραγιώζης. Αυτός είναι λοιπόν που χτυπάει τα παλικάρια μου. Ωραία Καραγιώζη! Μανούλα μου! Και της τη μνήμαση ζωή δεν γλιτώνουμε. Δεν μου λες ωραία Καραγιώζη. Τι είναι καπετάνια μου? Με γνωρίζεις εμένα? Σε γνωρίζω. Ποιος είμαι ρε? Ξέρω εγώ. Ρε δεν είμαι εγώ ο Κουρσάρος? Μάλιστα εσύ είσαι ο Κουρσάρος Ναι. Εσύ δεν είσαι που έστενες
Τα παλικάρια μου και εσύ τα χτύπαγες. Τι έκαμε λέει? Τα παλικάρια μου τα χτύπαγες. Τον κακό του στον καιρό. Να πάνε τους πεις. Γιατί ωραία Καραγκιόζη? Δεν τα χτύπαγα παρά τους είπα. Ναι ωραία. Να έρθεις εσύ ο ίδιος να σου δώσω εγώ το κορίτσι. Το είπες αυτό ρε Καραγκιόζη? Κι αν άμα θέλεις, Ναι. θα κάτσεις στο χάμου σκοπός. Ναι. Μην έρθει από εκεί ο Πασάς, γιατί τη θέλει και ο Πασάς, κατάλαβες? Τι θέλει ο Τούρκος? Ναι, έτσι έχω μάθει. Μήπως έρθει από εδώ Ναι. και την πάρει, κατάλαβες? Εσύ θα είσαι σκοπός. Θα σου φέρω εγώ το κορίτσι εδώ. Μπράβο ρε Καραγκιόζη. Μπράβο. Εγώ θα φυλάω εδώ. Σκοπός. Φέρτε το κορίτσι κάτω. Να το πάρω. Μάλιστα, περίμενα να στο φέρω. Αφεντικό. Τι είναι παιδί μου? Άστα που να στα λέω. Τι συμβαίνει? Κάτω είναι. Ποιος? Είναι ο Κουρσάρος. Τι λες Καραγκιόζη? Φοβάμαι παιδί μου. Μη φοβάσαι, αφεντικό. Μη φοβάσαι. Του είπα θα του πάω το κορίτσι. Βρε τρελός είσαι. Πού θα του πας το κορίτσι? Αφεντικό, αυτό άστο σε μένα. Τώρα θα δεις τι κορίτσι θα του πάω. Καλή Καραγκιόζη. Τι κάνεις εκεί? Πού το πας αυτό? Άστο αυτό. Άστο, θα δεις τι έχει να πάθει ο Κουρσάρος τώρα. Του βγάλω τάντερα εγώ έτσι. Πρόσεξε Καραγκιόζη, γιατί είναι μεγάλος παλικαράς αυτός. Έλα εδώ. Κάτσε να πάω εγώ έξω. Να του δείξω. Να του πάω και τη γυναίκα. Μπράβο, κάτσε να το κρύψω. Μη με βλέπει. Που λες, καπετάνιε μου? Τι έγινε ρε Καραγκιόζη? Να ειδείς τι έγινε. Τι έγινε? Όπως πήγα να τη... Τι είναι αυτό ρε? Εδώ τώρα ήρθε το τέλος σου. Τι λες ρε Καραγκιόζη? Σοβαρά το λες ρε? Μην πλησιάζεις την πουμπούνιξα. Θα σου βγάλω και το άλλο μάτι κακομοίρι εγώ. Δεν μου λες ρε φίλε. Τι συμβαίνει ρε? Εάν αυτή η κοπέλα είχε έναν αδελφό παλικαρά σαν και σένα, θα αρχόσουνα μέσα εδώ στο σπίτι να την πιέζεις την κοπέλα για να την πάρεις εσύ, επειδή εσύ την αγάπησες. Είμαι τρελός. Να πας στο τρολοκομείο ρε. Και τι θες τώρα οι δυο μας? Να ξυφομαχίσουμε. Θα ξυφομαχίσουμε οι δυο μας? Βεβαίως. Σταύρωστα για τα γάνη σου. Οπαλακιά. Οπαλακιά. Πού βαρώ θέμα το γόνιο του? Περίμενε ρε Καραγκιόζη. Παιδιά του τι είναι κάρποσα στην καρδιά. Με φαγες μπαμπέσικα. Αιωνία σου η μνήμη. Κόκαλο να μη σου μείνει. Πάρε τώρα και ένα φυλάκι από το κορίτσι μας. Έλα εδώ να σε δω. Αφεντικό! Τι είναι? Έλα εδώ γρήγορα. Πού είσαι? Εδώ είμαι. Έβγα έξω. Ναι Καραγκιόζη. Μπρε! Το σκότωσες? Όχι, τον ξεσκόνησα. Ξέρεις γιατί τα έκανα όλα αυτά, αφεντικό? Γιατί? Για να δω και στο κορίτσι στον Αντίοχο. Το κορίτσι μου στον Αντίοχο? Ναι. Είναι άξιο παλικάρι, αφεντικό. Το λες κι εσύ? Ναι. Μπράβο. Κόρη μου, εδώ με καλή πατέρα. Έλα μαζί μου. Ορίστε καλή μπαμπά μου. Έλα μαζί μου παιδί. Πήγαινε έξω, δεσποινής, θέλει ο μπαμπάς σας. Τον σκότωσε ο Καραγκιόζης? Ναι. Αλλά με τη μόνη διαφορά, ο Καραγκιόζης σκότωσε τον Κουρσάρο, επιμένει να πάρει στον Αντίοχο. Ευχαριστώ πολύ τον Καραγκιόζη μας. Τον υπερευχαριστώ, γιατί ένας άνθρωπος ήρωας, ένας άνθρωπος πολεμιστής κι αυτός, που πολεμάει για τη δυστυχισμένη και σκλαβωμένη μας πατρίδα. Κόρη μου, με την καρδιά μου. Θα στείλω τον Καραγκιόζη να φωνάξει τον Αντίοχο. Σε ευχαριστώ καλή πατερούλη μου, να σε φιλήσω. Έλα παιδί μου. Έλα μέσα μπαμπά μου. Καραγκιόζη. Ορίστε. Τίμασε γρήγορα. Τι να τιμάσω, παιδάκι μου? Γρήγορα τους παπάδες και εκκλησία. Πήγαινε πάρ' τον νεκρό απ' έξω. Μάλιστα, κάτσε να τον πάρω αυτόν από έξω. Έλα εδώ ρε Χρυσούλη. Έλα εδώ. Οπαλάκια. Θα σε πάω μέσα να σε κάνω ψητό. Είσαι ωραίος ψητός εσύ. Κάτσε να πάω να μιλήσω. Ποιον είναι Καραγκιόζη μου? Τον Αντίοχο να έρθει εδώ.
Ναι, Καραγιώζη μου. Τρέξε παλικαρά μου. Ναι. Γρήγορα να μιλήσεις του Αντίοχου. Μάλιστα, κάτσε να αλλάξω και παντελόνι. Γιατί? Γιατί έχει υδρώσει το σοβρακό μου. Από την παλικαροσύνη που έκανα, ίδρωσα και το παντελόνι μου. Κάτσε να πω να μιλήσω του Αντίχωνου. Ναι, ρε μανούλα μου. Αντίχωνε! Τι είναι, Καραγιώζη? Έλα εδώ. Τι είναι? Τι συμβαίνει? Τι έκανες, Καραγιώζη? Δεν σου είπα εγώ ότι θα το πάρεις το κορίτσι? Το λες με την καρδιά σου? Ναι. Έλα μέσα. Έλα μέσα να το είδεις κιόλας με τα μάτια σου. Έχουμε ετοιμάσει και τα στέφανα. Τι έχετε ετοιμάσει? Έχουμε ετοιμάσει τα στέφανα, έχουμε ετοιμάσει τις λαμπάδες, την νεκροφόρα. Τι χρειάζεται η νεκροφόρα? Και ξυφτέρια χρειάζονται. Γιατί? Γιατί θα κάνουμε παρέλαση. Και τώρα, Καραγιώζη? Εμένα αφήστε με. Πω, Παναγία μου, Χριστέ μου. Καθίστε εδώ και ετοιμαστείτε για την εκκλησία όλοι σας. Παναγία μου, ο Καραγιώζης κατάφερε και το πήρε το κορίτσι ο Αντίοχος. Νάτος έρχεται. Καραγιώζη μου. Λοιπόν, Χατζατζάρη. Τι είναι, βρε? Πού να στα λέω? Τα ξέρω. Τα έμαθα όλα. Έρχεσαι για να πάμε στους γάμους? Ναι. Έλα πάμε μέσα. Έλα γρήγορα. Ωραία, ετοιμαστείτε όλοι και τραβάτε στην εκκλησία και έρχομαι κι εγώ σε 5 λεπτά. Μπράβο, Καραγιώζη μου. Μπράβο, εθνικά ήρωα. Άιντε πάμε, παιδιά, για την εκκλησία μας. Έλα, μαέστρο, πού πας εσύ? Πού να είναι ο μαέστρος μου? Τιμάσου, Καραγιώζη. Έλα. Είμαστε όλα μαζί. Μη στενοχωριέσαι, καπετάνιε. Ποιος είναι ο καπετάνιος? Εσύ είσαι εδώ μέσα καπετάνιος τώρα. Σε ευχαριστώ, ρε Καραγιώζη. Σε ευχαριστώ. Σε υπερευχαριστώ. Μπράβο, ρε Αντίοχε. Από εδώ και πέρα θα είσαι το αφεντικό εδώ μέσα και ο καπετάνιος του σπιτιού μας. Ναι, ρε Καραγιώζη. Σε ευχαριστώ, Καραγιώζη, με όλη μου την καρδιά. Παρακαλώ, δεσποινείς το όνομά σας? Δεν το ξέρεις? Δεν το ξέρω. Κατερίνα. Μάλιστα. Όπα! Όπα! Κυρίες μου και κύριοι και μικρά μου παιδάκια, η ωραία μας κομική παράσταση από το θέατρο του Λέντερη και της Άννας Λέντερη παρακολουθήσατε το υπέροχο έργο «Ο Αντίοχος», που είναι ένα εργάκι για μικρούς και για μεγάλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το High TV, τη διευθυνσή του που θυσιάζει όλες τις δυνατότητες να παρουσιάσει όλο το πρόγραμμά του καθημερινώς, μέρα νύχτα, όλο το 24ωρο, πάντα το κανάλι μας θα είναι ανοιχτό. Όπα, παρετά παιδάκια μου. Όπα. Πι, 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 πι. Πω. Όπα. Κυρίες μου και κύριοι και αγαπημένα μου παιδάκια, η παράσταση έλαβε κάποιο τέλος. Να ευχαριστήσουμε το κανάλι, το High TV, που θα παρουσιάζει νέες παραστάσεις από το θέατρο σκιών του Λέντερη και της Άννας Λέντερη. Πάμε λοιπόν να ευχαριστήσουμε το Λάζαρο, να ευχαριστήσουμε το σκηνοθέτη μας το Γιάννη, να του πούμε καλή ξεκούραση. Ναι, μπαμπάκο. Πάμε λοιπόν. Όπα. Όπα. Γεια σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.